Τώρα μην λες τέτοια να πούμε γιατί το βλέπω για να βάλει και στην πατέρα. Δεν τα γλιτώσει. Ας διαλέξει τώρα, δεν θα πω να τρέχω εγώ να ψάχνω σε βαθιά. Εντάξει, πολλά να μείνουν, άμα έχεις να τρέχουν και για αυτά. Μα δεν έχει αποφασίσει δεν πρέπει, δεν ξέρει. Δεν ξέρει. Αυτό το δεν έχει αποφασίσει. Ξέρεις κάτι, αυτό θα γίνει και στην κατηγορία. Καλύτερα που δεν έκανε τίποτα, δεν δεν θα βγάζει μικράκι. Με τους περισσότερους δεν βγάζει. Ό,τι ήταν. Και ξέρεις τι, ότι ο νομίζω πως φτύνεις και γίνεται. Και αυτός που θα σου πει κάτι στον Ελλάδα δεν μ' αρέσει ξύλο. Εγώ 3 μέρες αυτό εγώ δεν είπαμε. Εγώ έχω έτσι το πλάνο, το έτσι το θέσω. αυτός τους ή άλλους από πληροφορίες μου είναι άνθρωπος. Μπορεί αυτός ο επίπεδος να πάρει 10.000. Εσύ σου λέει 1.000, να σε κάνει αυτό και εγώ. Και κάτω στην κανένα το σάιτ εγώ. Ναι. Έλα! Τον βρήκαμε! Τι έγινε? Τι έγινε? Ποιο είναι? Και έτσι που στήκε με λαβοδουλειά, Γιάννη άραξε στο κέντρο στην τουαλέτα, ξέρεις, κατέβασε και το καπάκι. Όταν αυτή μετά ο Μαγιώργος, Γιάννη, πώς το Γιάννη? Εδώ, τουαλέτα. Ωραία τα λεφτά. Τώρα ξέρεις να αρχίσουν να βρουν λεπτομέρειες, να πούν τα βρίζεις, αυτά, βάσεις, φώτα. Να αρχίσει να λένε πατώματα, γυαλιά, εδώ πρόσεχε το σύλλογο τόσο ακριβώς είναι, μήπως στο επόμενο βήμα. Ωραία, λίγο αριστερά έτσι. Έλα. Όπως είσαι τώρα.